η Olympic Idea έχει αλλάξει τη ζωή μου αυτούς τους τελευταίους μήνες πραγματικά. Και πιστεύω ότι σήμερα θα βάλουμε ένα λιθαράκι να αλλάξει και τη δική σας ζωή. Γιατί πραγματικά είναι ένα μοντέλο, είναι το καλύτερο επιχειρηματικό μοντέλο της αγοράς που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Η αγορά λοιπόν σε πληρώνει, όπως λέει και η διαφάνεια, για τα προβλήματα που λύνεις και τις ανάγκες που καλύπτεις. Και αυτό τον καιρό η αγορά πραγματικά έχει πάρα πολλά προβλήματα να λύσει και πολλές ανάγκες να καλύψει. Και το λέμε αυτό γιατί όλα γύρω μας εξελίσσονται. Η οικονομία εξελίσσεται, οι τάσεις της αγοράς αλλάζουν συνεχώς. Πριν από το 2008 δεν υπήρχαν καν εφαρμογές για τα κινητά. Τώρα, αυτή τη στιγμή τα κάνουμε όλα από τις εφαρμογές και είναι και πάρα πολλές οι εφαρμογές. Όλα πλέον γίνονται σχεδόν από εκεί. Κοινωνική δικτύωση, Facebook, Instagram, Twitter, όλα αυτά ανεβαίνουν συνεχώς. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο πολύ αλλάζουν και εξελίσσονται τα πράγματα. Το Internet Marketing ανεβαίνει συνεχώς. Πραγματικά αυτή τη στιγμή είναι κορυφαίο. Όλοι ζητούν εργασία από το Ίντερνετ. Τα site προσφορών και εκτόσεων συνεχώς και αυτά αυξάνονται. Και το affiliate marketing, δηλαδή το marketing συστάσεων, και αυτό φυσικά είναι η τάση της εποχής. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή βλέπουμε εντελώς διαφορετικά πράγματα από ό,τι βλέπαμε πριν από μία τριετία, πενταετία, όπως θέλετε πείτε το. Τα δεδομένα αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μας είναι εν μέσω κάποιας κατάστασης. Και ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή έχει πάνω από 500.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες αυτή τη στιγμή πραγματικά αιμορραγούν, προσπαθούν να είναι βιώσιμες, όμως ξέρουν ότι όλο το παιχνίδι αυτό παίζεται στο διαδίκτυο. Οι επιχειρηματίες το έχουν καταλάβει αυτό. Έχουν καταλάβει ότι η τάση είναι όλα να τα κάνουμε πλέον από το ίντερνετ. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι μπαίνουν κάθε μέρα στο ίντερνετ, από τον υπολογιστή τους, από το κινητό τους. Έχετε δει μια παρέα, μαζευόμαστε όλοι σε ένα καφέ και από τους 5, ας πούμε, οι 3-4 είναι μέσα στο κινητό τους πάντα και κάτι κάνουν. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, όλο το παιχνίδι είναι στο διαδίκτυο, αλλά δεν ξέρουν πώς να το κάνουν. Και δεν ξέρουν γιατί δεν θέλουν να επενδύσουν μεγάλα κεφάλαια για να κάνουν μία παρουσία στο διαδίκτυο, αλλά όχι μόνο αυτό, να σας κάνω την καλύτερη σελίδα και να σας βάλω στο διαδίκτυο. Τι γίνεται, ποιοι θα με δουν, πώς θα με δουν, ποιος θα μου δώσει traffic, τι ακριβώς θα γίνει. Άρα λοιπόν δεν ξέρουν πώς παίζεται αυτό το παιχνίδι. Ήρθε λοιπόν μία εταιρεία, η Olympic Idea, με την πλατφόρμα της, που είναι μία παγκόσμια πλατφόρμα, με πολύ μεγάλη προβολή, να λύσει πραγματικά αυτή την ανάγκη της αγοράς. Η οποία πλατφόρμα ενώνει επιχειρήσεις με καταναλωτές, σε μία σχέση κέρδους και κέρδους. Έχουν να κερδίσουν και οι δύο. Γιατί? Γιατί οι επιχειρήσεις θέλουν περισσότερους καταναλωτές. Και οι καταναλωτές φυσικά προϊόντα σε καλύτερες τιμές. Άρα θέλουν καλύτερες τιμές από τις επιχειρήσεις. Και αυτό γιατί ξέρουμε ότι μισθοί, συντάξεις και όλα αυτά κατεβήκανε. Άρα θέλουν καλύτερες τιμές λοιπόν οι καταναλωτές. Αφού λοιπόν οι επιχειρήσεις ζητάνε καταναλωτές και οι καταναλωτές καλύτερες τιμές, ήρθε η Olympic Idea να τους ενώσει σε μια πραγματικά εκπληκτική ιδέα με την πλατφόρμα της. Πάμε λοιπόν να δούμε πότε ιδρύθηκε η Olympic Idea. Το 2014, τον Ιανουάριο του 2014, στις 15 του μήνα ιδρύθηκε η Olympic Idea στην Αμερική και σαφώς ήρθε αμέσως στην Ελλάδα. Ο κύριος Tom Ferber είναι ο διευθύνων σύμβουλος της Olympic Idea, ο οποίος έχει μια πολύ πετυχημένη επιχειρηματική σταδιοδρομία, ένας από τους πιο πετυχημένους επιχειρηματίες στον χώρο. Και ήρθε λοιπόν στην Ελλάδα άμεσα και αυτή τη στιγμή πραγματικά προσφέρει πολλά προνόμια στις επιχειρήσεις. Δηλαδή προσπαθεί και βάζει σε μεγάλη πραγματικά υπόσταση τις επιχειρήσεις. Δίνει μια μονοσέλιδη ηλεκτρονική αφίσα, δηλαδή ένα εκπληκτικό website, που εκεί ο επιχειρηματίας τι βάζει, φωτογραφίες, κείμενο της επιχείρησης του, ό,τι ακριβώς θέλει εκείνος να προβάλλει. Του φτιάχνει ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, ένα πλήρες e-shop, με όσους κωδικούς θέλει εκείνος, με την περιγραφή που θέλει εκείνος και φυσικά με κατηγορίες, υποκατηγορίες, αναλυτικότατο. Τον
του δίνει μία προβολή σε mobile app. Τι είπαμε, ότι οι εφαρμογές στα κινητά όσο πάνε και αυξάνονται. Σε μία λοιπόν έξυπνη εφαρμογή για τα κινητά, ώστε να φαίνεται και σε όλα τα κινητά των μελών. Στοχευμένη ποιοτική διαφήμιση λοιπόν, online, offline και βεβαίως σε όλα τα social media. Και φυσικά του δίνει και μία πλατφόρμα έξτρα αμέτρητων προσφορών και deals, να βάλει όσα deals θέλει εκείνος. Χωρίς φυσικά χρονικό περιορισμό και χωρίς να παίρνει καθόλου προμήθεια, με 0% προμήθεια. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί αν ξέρετε από κάποια deals ή κάποια site που υπάρχουν και δίνουν deals, τύπου golden deals, groupon κτλ. Αυτά λοιπόν όλα έπαιρναν προμήθεια από τον επιχειρηματία. Εδώ εμάς μας ενδιαφέρει ο επιχειρηματίας μας να πάρει πολύ μεγάλο τζίρο από τη διαφήμιση που θα το κάνουμε χωρίς προμήθεια. Και φυσικά του δίνει και έξτρα καινούριο πελατολόγιο. Και μάλιστα, θυμηθείτε το αυτό πιο κάτω, συνειδητοποιημένο πελατολόγιο. Και βέβαια σε ένα πολύ μικρό και ελάχιστο κόστος, χωρίς να έχει φόβο, θα επενδύσω χρήματα, χωρίς να θέλει να κάνει απόσβεση. Δηλαδή, σε διαφημίζω, φίλε μου επιχειρηματία, με $160 το χρόνο, ή με την ισοτιμία 150 ευρώ περίπου. Αν θέλεις για 3 χρόνια, πληρώνεις 2 και σου κάνω δώρο τον τρίτο με $320, περίπου στα 300 κάτι ευρώ. Και βεβαίως, για πάντα, αν θες να είσαι διαφημιζόμενος, να έχεις μια διεθνή προβολή, $800 για μια φορά και είσαι για πάντα στην πλατφόρμα με διεθνή προβολή. Αυτό λοιπόν είναι πραγματικά μια εκπληκτική τιμή. Μια τιμή που μπορούν όλες οι επιχειρήσεις να έχουν πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία προβολή και διαφήμιση. Πάμε όμως να δούμε από την άλλη πλευρά τι έχει η Olympic Idea. Από τη μία πλευρά είπαμε ότι ενώνει επιχειρήσεις και από την άλλη έχει καταναλωτές. Τι έχει λοιπόν? Ένα prestige club καταναλωτών. Και μάλιστα φιλοδοξεί να γίνει το μεγαλύτερο prestige club καταναλωτών και εκτόσεων στον κόσμο. Και αυτός είναι ο στόχος στην επόμενη διετία. Τι δίνει λοιπόν η Olympic Idea στα μέλη της? Πάμε να δούμε τα προνόμια των μελών λοιπόν. Μία εκπληκτική εκπτωτική κάρτα. Η εκπτωτική κάρτα αυτή είναι το κλειδί που δίνει αληθινή έκπτωση στα πάντα. Τι σημαίνει αληθινή έκπτωση? Μα φυσικά είναι η επιβράβευσή μας. Εδώ δεν έχουμε ένα μπόνους επιβράβευσης πελατών να μαζεύουμε πόντους. Εδώ έχουμε αληθινή έκπτωση στο ταμείο. Δηλαδή, αν είναι ο λογαριασμός μου 100 ευρώ και έχει 30% έκπτωση στο μαγαζί, εγώ θα πληρώσω 70 και θα φύγω. Άρα λοιπόν, αληθινή έκπτωση στα πάντα. Έκπτωση στο ταμείο κατευθείαν. Πού? Μα σε όλων των ειδών της επιχειρήσης. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Έχουμε συνηθίσει λοιπόν να ακούμε 10ήμερα, 20ήμερα προσφορών και εκτόσεων πού? Ρούχο, παπούτσι, αξεσουάρ, δηλαδή ορισμένες κατηγορίες. Εδώ εμείς έχουμε χαμηλές τιμές όλων των ειδών της επιχειρήσης. Σε χασάπι θέλετε? Βεβαίως. Σε μανάβι? Ναι. Σε φούρνο? Σε γιατρό? Σε ταξί, σε 24ωρο περίπτερο, σε οτιδήποτε ζητήσετε, οποιαδήποτε κατηγορία, θα βρείτε πραγματικά εκπτώσεις σε όλα και για όλα. Άρα λοιπόν, έχω χαμηλές τιμές παντού. Όμως δεν σταματάμε εδώ. Σίγουρα τα καθημερινά μας χρειάζονται, όμως είναι απαραίτητα και άλλα πράγματα. Δηλαδή, κινητό τηλέφωνο έχουμε όλοι? Βέβαια. Έχω λοιπόν να προσφέρω πραγματικά υπέροχη μοναδική έκπτωση σε πακέτα κινητής τηλεφωνίας και μάλιστα με μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στο είδος, στην εταιρεία Vodafone. Έχω λοιπόν να προσφέρω από 50% έως 64% έκπτωση στα πακέτα κινητής και σταθερής τηλεφωνίας και βέβαια μπορώ να βάλω και μέχρι 5 γραμμές με έκπτωση. Πολύ σημαντικό προνόμιο αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Μας μειώνει λοιπόν με όλα αυτά η κάρτα μας το κόστος της ζωής.
οικονομικά fun trips. Και πάμε να δούμε τι είναι τα fun trips. Μήπως μας αρέσουν οι εκδρομές και τα ταξίδια? Βεβαίως, σε όλους μας αρέσουν. Οργανωμένα λοιπόν πακέτα διακοπών. Και ένα τέτοιο είχαμε πάει πριν από λίγες μέρες, τα μέλη της Olympic Idea στην εκπληκτική Αράχοβα, 3 μέρες, με εκπληκτικές τιμές σε ένα υπέροχο ξενοδοχείο, πραγματικά αξίζει. Σύνολο λοιπόν 66 ευρώ το δίκλινο, ήταν μια υπέροχη τιμή για όλους μας. Όλοι μπορούμε να κάνουμε τέτοια ταξίδια. Οργανωμένα λοιπόν πακέτα διακοπών και εκεί μεγάλη έκπτωση. Και όχι μόνο. Επιστροφές χρημάτων από παγκόσμια e-shops. Δηλαδή affiliate marketing. Είπαμε ότι έχουμε affiliate marketing στη στάση της αγοράς, που σημαίνει marketing συστάσεων. Πάμε να δούμε λοιπόν με ποιους έχει συνεργασία η Olympic Idea. Έχουμε λοιπόν το Olympic Cashback με eBay, με Amazon, με TravelCity, GoDaddy, GetResponse, που από τις παγκόσμιες αγορές που θα γίνουν μέσα από την πλατφόρμα της Olympic Idea στο τέλος του χρόνου, θα επιστρέψει η εταιρεία ένα ποσό που δικαιούται σαν affiliate marketing, σαν marketing συστάσεων στους συνεργάτες της. Άρα λοιπόν και άλλα έξτρα χρήματα με την κάρτα μας. Όμως, εκτός από τα παγκόσμια υπάρχουν και τα Olympic Greek Cashback. Πολλές ελληνικές επιχειρήσεις που συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα, που μας δίνουν affiliate marketing. Δηλαδή το Goodies, το Public, το MediaMarkt, το Booking.com, η Aegean, η Air Tickets και άλλες πολλές εταιρείες που βλέπετε. Άρα λοιπόν χρήματα από παντού. Εξοικονομώ χρήματα από παντού. Σημαίνει ότι η κάρτα μου είναι πολύ μεγάλο όφελος για μένα. Εύχρηστη εφαρμογή για κινητά. Και τι είναι αυτή η εφαρμογή για κινητά? Έχω λοιπόν μια έξυπνη εφαρμογή για κινητά που βρίσκω όποια προσφορά θέλω, όπου και αν βρίσκομαι. Παράδειγμα, φεύγω το πρωί από το σπίτι μου. Με βάση του GPS, δηλαδή με βάση του GPS βρίσκω την τοποθεσία, όπου και αν βρίσκομαι, θα μου δείξει γύρω-γύρω στην περιοχή, σε εμβέλεια μέχρι 10 χιλιόμετρα, ποιες επιχειρήσεις υπάρχουν, θα μου δώσει συνεχή ενημέρωση για προσφορές στην τοποθεσία που βρίσκομαι και βέβαια το συντομότερο δρόμο για να φτάσω, το χάρτη δηλαδή με το συντομότερο δρόμο για να φτάσω στην επιχείρηση, θα δω το website της, τις προσφορές που έχει, θα τα δω όλα. Και βέβαια πρόσβαση στο ηλεκτρονικό μου γραφείο. Και το ηλεκτρονικό μου γραφείο που μέσα έχω όλες μου τις ενημερώσεις. Ενημερώνομαι για όλα. Πολύ σημαντικό λοιπόν. Μπορώ να φύγω από το σπίτι μου και να βρεθώ το πρωί στην Κύπρο. Ακόμα και εκεί μπορώ να δω τα πάντα. Γιατί η σελίδα μου είναι παγκόσμια. Έτσι λοιπόν έχω αναζήτηση προσφορών σε παγκόσμιο χάρτη. 3 κατηγορίες προσφορών, δηλαδή έχω τα discount, έχω τα deals που είπαμε πριν, έτσι, πλατφόρμες λοιπόν discount, deals και freebies, γιατί υπάρχουν μαγαζιά που βάζουν και κάποια δωρεάν προϊόντα, στα 3 και ένα δώρο, ή αν θέλετε, αν κάνετε ένα μήνα δοκιμαστικά, αγγλικά, πληρώνετε τους άλλους 11 μήνες, έχουν κάποια φροντιστήρια μέσα της εκπαίδευσης και διάφορα άλλα. Το ηλεκτρονικό μου γραφείο για να ενημερώνομαι για όλα. Και αναζήτηση βέβαια με βάση τα κριτήρια προτίμησης. Τι θέλω να βάλω, ρουχισμό, τι θέλω να βάλω, εστίαση, ό,τι θέλω με βάση τα κριτήρια προτίμησης να βρω ποια επιχείρηση θέλω. Και όχι μόνο αυτό, βαθμολογίες και σχόλια για κάθε εταιρεία. Εδώ λοιπόν υπάρχει το like και το dislike για κάθε επιχείρηση. Δηλαδή πήγατε κάπου, περάσατε καλά, σας άρεσε, θα το πείτε. Βλέπουν λοιπόν όλα τα υπόλοιπα μέλη ποια έχουν like, αλλά θα δείτε και αν κάποιος δεν με εξυπηρέτησε σωστά και τα dislike. Έτσι λοιπόν επιλέγουμε τις καλύτερες, αν θέλετε, επιχειρήσεις. Πάμε όμως να δούμε τι είναι αυτή η κάρτα μας που πραγματικά για μας
είναι το κλειδί, το πασπαρτού για όλες τις πόρτες. Ανοίγει όλες τις πόρτες. Γιατί μου δίνει πολύ μεγάλη εξοικονόμηση. Εξοικονομώ χρήματα και το μήνα και το χρόνο. Και όπως βλέπετε εδώ, έχουμε κάνει τον μέσο όρο μιας ελληνικής τετραμελής οικογένειας. Και βλέπετε ότι περίπου κερδίζει 2 με 2,5 χιλιάρικα το χρόνο. Πολύ μεγάλο ποσό. Πάνω στα προνόμια της κάρτας τώρα, να πούμε ότι υπάρχει και κάτι έξτρα. Έχουμε και 20% έκπτωση στο ρεύμα μας. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και αυτό. Άρα αν το βάλουμε και αυτό μέσα στην εξοικονόμηση, καταλαβαίνετε ότι ανεβαίνει κι άλλο. Τα προνόμια λοιπόν της κάρτας είναι πραγματικά μοναδικά. Αξίζει και μόνο να έχουμε την κάρτα για την κατανάλωσή μας. Φανταστείτε με αυτή την κάρτα να είχαμε και ένα εισόδημα. Γιατί σήμερα είμαι σίγουρη ότι ήρθατε εδώ για κάποια άλλα πράγματα, όχι μόνο για τις εκπτώσεις. Τι μας δίνει αυτή η κάρτα λοιπόν? Τη δυνατότητα δημιουργία εισοδήματος. Γιατί με αυτόν τον τρόπο που μας τον δίνει συνδιαμορφώνουμε το κλαμπ. Δηλαδή μπορεί να μας δώσει πραγματικά εισόδημα. Και από τις δύο πλευρές που είπαμε. Πόσο όμως έχει αυτή η κάρτα? Αυτή η κάρτα έχει ένα αστείο κόστος. Δεν έχει καμία εγγραφή, δεν πληρώνω καμία εγγραφή για να μπω στην Olympic Idea. Έχω απλά μία συνδρομή το μήνα. Όπως όλα τα κλαμπ, έτσι και η Olympic Idea έχει μία μικρή συνδρομή το μήνα. Και αυτή είναι μόνο 28 $, δηλαδή περίπου 25 € το μήνα. Αστείο το ποσό όταν έχω να κερδίσω τουλάχιστον 200 € κάθε μήνα. Είναι πολύ σημαντικά ωφέλη αυτά που μας δίνει. Και όπως είπαμε, πώς δυναμώνουμε αυτό το κομμάτι? Φυσικά με το marketing συστάσεων, με το viral marketing. Πώς έγινε η Groupon, πώς έγινε η εταιρεία Zynga που παίζουμε παιχνίδια διάφορα, η Farmville, το Facebook, στόμα με στόμα. Κανείς δεν έκανε διαφήμιση. Είδατε ποτέ να διαφημιστεί το Facebook στην τηλεόραση? Όχι. Απλά αυτοί οι άνθρωποι κατάλαβαν την ανάγκη της εποχής να θέλουμε να βρισκόμαστε μεταξύ μας, αν θέλετε να κουτσομπολεύουμε και λίγο, και έφτιαξαν το Facebook. Και στόμα με στόμα διαδόθηκε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, με το marketing των συστάσεων, από το Facebook δεν κερδίσαμε ούτε μία δραχμή, ούτε 1 ευρώ. Εδώ λοιπόν κάνουμε συστάσεις και πληρωνόμαστε πάρα πολύ καλά. Έχουμε δηλαδή marketing συστάσεων. Πώς πληρωνόμαστε? Πάμε να δούμε λοιπόν τι εισοδήματα μπορούμε να βγάλουμε από την Olympic Idea. Και γιατί σήμερα εμείς που είμαστε εδώ μιλάμε με τόσο ενθουσιασμό. Γιατί το ζούμε. Γιατί το ζούμε κάθε μέρα. Υπάρχουν λοιπόν 2 διαφορετικοί τρόποι για να κερδίζουμε χρήματα. Από τη μία πλευρά είναι κέρδη από επιχειρήσεις και από την άλλη πλευρά είναι κέρδη από σύσταση μελών. Δηλαδή από τη μία μεριά συστήνω επιχειρήσεις συνδιαμορφώνοντας το κλαμπ και από την άλλη συστήνω κι άλλα μέλη να πάρουν εκπτώσεις, να εξοικονομήσουν χρήματα στην τσέπη τους και να κερδίσουν και χρήματα συνδιαμορφώνοντας το κλαμπ. Έχετε ακούσει για κάποιες κάρτες τύπου Αθηνόραμα Κλαμπ που έχουν κάποια, αν θέλετε, θεάματα κτλ. Που είναι κάποιοι άνθρωποι συνδρομητές σε αυτά? Τι δίνουν λοιπόν? Δίνουν κάποιες εκπτώσεις σε κάποια συγκεκριμένα θεάματα και εστίαση. Εκεί όμως δεν μπορείτε να σηκώσετε το ακουστικό, να πάρετε τηλέφωνο και να πείτε «Αθηνόραμα, θέλω να μου βάλετε μέσα το αγαπημένο μου εστιατόριο, γιατί εμένα μου αρέσει να πηγαίνω εκεί, να μπορώ εκεί να πηγαίνω και να τρώω με έκπτωση». Εδώ όμως μπορείτε να το κάνετε. Συνδιαμορφώστε λοιπόν το κλαμπ μαζί μας και κερδίστε χρήματα. Πώς? Είπαμε ότι η επιχείρηση δίνει 160 $ για να διαφημιστεί για 1 έτος, 320 για να διαφημιστεί για 3
είπαμε ότι πληρώνει τα 2 και του κάνουμε δώρο 1 και 800 για να διαφημίζεται για πάντα. Τι κερδίζω εγώ λοιπόν? Μοναδικό, εκπληκτικό, πραγματικά ανεπανάληπτο στις πωλήσεις. Όσα χρόνια ήμουν στις πωλήσεις δεν υπήρχε αυτό το ποσοστό. 80%. Πραγματικά ακούτε πάρα πολύ καλά. 80%. Είμαι σίγουρη ότι απόψε δεν θα κοιμηθείτε με αυτό το 80%. Όταν το πρωτάκουσα και σαν πολιτής χρόνων έπαιρνα 10, άντε το πολύ 15, είπα εδώ πέρα κάτι γίνεται. Πραγματικά λοιπόν από τα $160 εμείς κερδίζουμε τα 130. Από τα 320 τα 260 είναι δικά μου. Και από τα 800 τα 650. Είναι λοιπόν να μην έχω κέφι και ενθουσιασμό να μιλήσω για τη δουλειά μου? Είναι λοιπόν να μην έχω πραγματικά να μην πληρώνομαι πολύ καλά για αυτό που λέω? Θα το πω σε όλο τον κόσμο λοιπόν. Θα το φτάσω στα πέρατα όλης της γης. Γιατί εδώ δίνω τη σύσταση και πληρώνομαι πάρα πολύ καλά. Όμως δεν υπάρχει εισόδημα μόνο από τις επιχειρήσεις. Αυτό που κάνουμε για τις επιχειρήσεις πραγματικά είναι ένα μοναδικό εισόδημα. Γιατί βάλτε τώρα να βάλετε 10 επιχειρήσεις κάθε μήνα. Πόσο θα έχετε? Αν είναι για ένα χρόνο, $1.300. Καθόλου ευκαταφρόνητο. Ένας πολύ μεγάλος διπλός μισθός. Γιατί τώρα πια οι μισθοί έχουν πέσει γύρω στα 600. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, πληρωνόμαστε πάρα πολύ καλά. Και φέτος έβαλα 10 επιχειρήσεις. Του χρόνου που θα ανανεώσουν αυτές οι 10 θα ξαναπληρωθώ για μια δουλειά που είχα κάνει φέτος, θα πληρωθώ και του χρόνου. Που αυτό τι σημαίνει? Επαναλαμβανόμενο παθητικό εισόδημα. Παθητικό εισόδημα παίρνουν μέχρι τώρα, ξέραμε, συγγραφείς, τραγουδιστές, ηθοποιοί. Τώρα έχουμε και εμείς παθητικό εισόδημα. Που αυτό προστίθεται και στις επόμενες επιχειρήσεις που θα βάλω την άλλη χρονιά. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, πραγματικά το εισόδημα είναι πολύ μεγάλο. Πάμε όμως να δούμε και από την άλλη πλευρά. Εισόδημα με τα μέλη. Βοηθήστε και άλλους ανθρώπους να κερδίζουν χρήματα από την καθημερινότητά τους ή να έρθουν μαζί μας, να εξοικονομήσουν χρήματα και να βγάλουν χρήματα συνδιαμορφώνοντας το κλαμπ. Και εσάς η εταιρεία σύνολο θα επιστρέψει πίσω σε όλους μας στο δίκτυο 90%. Ναι, καλά ακούσατε, πραγματικά 90%. Είναι πολύ σημαντική αυτή η επιστροφή. Δηλαδή, αν η εταιρεία κάνει 1.000.000 τζίρο, τα 900.000 θα τα γυρίσει πίσω στο δίκτυο. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν, γιατί γι' αυτό είμαστε ενθουσιασμένοι και γι' αυτό μιλάμε συνεχώς γι' αυτό. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα πολλαπλό πλάνο αμοιβών. Πώς? Με σύσταση επιχειρήσεων, που πληρωνόμαστε πάρα πολύ καλά, με σύσταση μελών, επίσης πάρα πολύ καλά, με ομαδική αμοιβή, γιατί αν θα φτιάξω ομάδα θα πληρώνομαι ακόμα περισσότερο, με υπερπρομήθειες, extra bonus, με αμοιβή ηγετών και φυσικά, σαν σοβαρή εταιρεία που είμαστε, και πρόγραμμα αυτοκινήτου. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να τα πάρουμε αυτά, να δούμε λίγο την ανάλυση. Τι είναι αυτό που δεν μας άρεσε μέχρι τώρα? Σίγουρα ακούσαμε χρήματα, σίγουρα ακούσαμε μεγάλα ποσοστά. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, αυτό που δεν μας αρέσει σε όλους μας είναι την πληρωμή που έχουμε κάθε μήνα. Αν δεν υπήρχε και αυτή η συνδρομή, το έχω ακούσει από πολλούς, ναι, θα έμπαινα αμέσως. Και αυτό λοιπόν η εταιρεία το πρόβλεψε. Κάντε 3 συστάσεις μελών. Μόνο 3. Και τότε θα είστε για πάντα free, δωρεάν. Και όχι μόνο. Η εταιρεία θα σας επιστρέψει και τα χρήματά σας κάθε μήνα πίσω. Δηλαδή, εάν εσείς στήσετε 3 ανθρώπους, θα είστε δωρεάν στο πρόγραμμα και θα πάρετε και τα λεφτά σας πίσω? Ναι. Και αν συστήσουμε 4, 5, 10, κάθε έναν που θα συστήνω από τον 4ο και πάνω μέχρι το άπειρο, θα έχουμε και $7 ακόμα. Δηλαδή, αν συστήσουμε 10, θα έχουμε 70. Ναι, αν συστήσουμε 10, θα έχουμε 70. Αν συστήσουμε 20, και αυτό συνεχώς ανεβαίνει. Το πρόγραμμα που δουλεύουμε εμείς, σαν εταιρεία, είναι το 3x8 Force Matrix.
και πληρωνόμαστε δημιουργώντας ομάδες. Αμοιβές, λοιπόν, από ομάδα. Ο κάθε ένας από εμάς βάζει 3 για να γίνει free και ο άλλος 3 και βέβαια πληρωνόμαστε μέχρι 8 επίπεδα βάθος. Και αυτά τα 8 επίπεδα βάθος είναι 9.840 άτομα. 3, 9, 27 όπως βλέπετε. Έτσι λοιπόν, εάν παίρνω $1 για κάθε μέλος μέχρι 8 επίπεδα βάθος στη σφαίρα επιρροής μου, θα έχω $9.840 το μήνα. Εάν θα σας κάνω μία απλή ερώτηση, εάν θα σας έδινε το Facebook $1 για όσους φίλους έχετε, πόσους φίλους θα είχε ο καθένας μας? Έτσι λοιπόν και εδώ η εταιρεία μας πληρώνει πάρα πολύ καλά για να μιλάμε και να διαφημίζουμε την εταιρεία μας. Όμως τα μπόνους δεν τελειώνουν εδώ. Κάτι σας είπα πριν για υπερπρομήθειες. Πάμε λοιπόν στο matching bonus. Αυτό είναι η αγαπημένη μου πραγματικά αμοιβή. Γιατί εδώ τι λέει? Βοήθα το συνεργάτη σου να βγάλει χρήματα και τότε εσύ θα πληρωθείς μέχρι και 50% του matrix bonus που είπαμε πριν σε κάθε προσωπική σου σύσταση. Δηλαδή, παράδειγμα, η Λέτα έφερε τη Μαρία και η Μαρία έφερε άλλους ανθρώπους. Θα πληρωθούμε λοιπόν από την αμοιβή της Μαρίας το 50% από το matrix της. Άρα όσα περισσότερα χρήματα βγάζει η Μαρία, τόσα περισσότερα χρήματα θα πάρω κι εγώ. Θα πάρει η Μαρία, ας πούμε, παράδειγμα, όλα τα χρήματα, τα 1.000 € που έβγαλε, θα πάρει και η Λέτα 500 γιατί την βοήθησε έξτρα. Αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό. Είναι ένα μπόνους που μας κάνει όχι απλά να βοηθάμε, να θέλουμε ο συνεργάτης που ξεκινάει σήμερα να βγάλει πολύ περισσότερα χρήματα από εμάς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν. Πάμε να δούμε τις αμοιβές ηγεσίας. Γιατί όπως όλες οι εταιρείες και εδώ οι άνθρωποι που δουλεύουν επαγγελματικά αμοιβονται παραπάνω. Δηλαδή οι άνθρωποι που θέλουν να δημιουργήσουν μια ομάδα, που θέλουν να το δουν πραγματικά επαγγελματικά και να κάνουν, αν θέλετε, τα όνειρά τους πραγματικότητα. Έχει λοιπόν η εταιρεία 3 βαθμίδες. Ζαφύρι, σμαράγδι και διαμάντι. Για να γίνει κανείς ζαφύρι χρειάζεται 20 προσωπικές συστάσεις. Για να γίνει σμαράγδι 50 και για να γίνει διαμάντι πάνω από 100 προσωπικές συστάσεις. Αν λοιπόν κανείς έχει δημιουργήσει, έχει κάνει μια προσωπική σύσταση 20 μελών και έχει δημιουργήσει μια ομάδα 100 και πάνω και είναι ζαφύρι 100, η εταιρεία του δίνει συν $1 ακόμα. Έχουμε λοιπόν 7. Έχουμε το matrix 8 και το ζαφύρι 9. Αν γίνουμε σμαράγδι πάμε στα 10, αν γίνουμε διαμάντι πάμε στα $11 για κάθε έναν συνεργάτη προσωπικό που έχω συστήσει στην ομάδα μου. Άρα λοιπόν έχουμε επιπλέον πολλά χρήματα. Γιατί βάλτε ότι το ζαφύρι θα έχετε συν 100 και επιπλέον πόσα μέλη συν $1, τι είπαμε πριν, ότι αν το Facebook μας έδινε $1 για τον καθένα, άρα λοιπόν μεγαλώνουμε συνεχώς το εισόδημά μας. Και βέβαια, όπως είπαμε πριν, και το μπόνους του αυτοκινήτου. Αν λοιπόν εγώ είμαι ζαφύρι με 20 προσωπικές συστάσεις και από εκεί έχει προκύψει μία ομάδα 300 μελών, δηλαδή έφεραν όλοι κάποιους ανθρώπους. Άλλοι 5, άλλοι 10 κτλ. Και έγινε μία ομάδα 300 μελών. Τότε η εταιρεία κάθε μήνα μου δίνει ένα μπόνους $300. Τι σημαίνει αυτό? Να πάρω αυτοκίνητο ή να κάνω leasing? Όχι. Πολύ απλά, στο δικό σας αυτοκίνητο μπορείτε να βάλετε ένα αυτοκόλλητο Olympic Idea και να παίρνετε $400 κάθε μήνα. Αν η ομάδα σας, πάλι σαν ζαφύρι με 20 προσωπικές, προκύψει μια ομάδα 500 μελών, που είναι περίπου όλη η elite team μας, τότε εσείς θα έχετε $500 κάθε μήνα. Αν η ομάδα από 20 προσωπικές συστάσεις γίνει 1000, τότε εσείς θα έχετε $1000 στο λογαριασμό σας κάθε μήνα.
Αυτό λοιπόν, επειδή το παίρνουν πάρα πολλοί συνεργάτες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, δεν είναι αυτοκίνητο μπόνους, είναι αεροπλάνο μπόνους. Ας πάμε να δούμε όμως κάποια παραδείγματα αμοιβών. Δηλαδή, εκτός των επιχειρήσεων μιλάμε πάντα. Αν εσείς κάνετε 20 προσωπικές συστάσεις, είπαμε, και γίνεται μία ομάδα 100, ζαφύρι 100, τα εισοδήματα που έχετε να βγάλετε μόνο από τα μέλη σας είναι 400. Κάθε μήνα 400 ευρώ. Πάρα πολύ σημαντικό ποσό. Για την εποχή μας πολύ σημαντικό ποσό. Εάν τα 20 άτομα, αυτά που συστήσατε εσείς, τα βοηθήσετε και γίνει μία ομάδα 300 ατόμων, τότε θα είναι 1.000 ευρώ. Είδατε πώς διπλασιάζεται και είναι 2,5 φορές επάνω. Πάρα πολύ σημαντικό. Εάν εσείς γίνετε σμαράγδι με 50 προσωπικές συστάσεις και η ομάδα σας είναι 500, τότε πάμε σε 2.000. Αν είσαστε πραγματικά πάλι 50 συστάσεις, 1.000 άτομα ομάδα, 4.000, και αν γίνετε διαμάντι και συστήσετε 100 ανθρώπους και προκύψει μία ομάδα 2.000 ατόμων, τότε πάμε στα 8.000. Και αυτή τη στιγμή υπάρχουν πραγματικά και πολλά διαμάντια στην Ελλάδα. Πολύ σημαντικά όλα αυτά. Σε μια εταιρεία που είναι μόλις 2 χρονών και ας πούμε 25 μηνών, γιατί εμείς αυτό που θέλουμε σήμερα είναι να σας μεταδώσουμε την πληροφορία και εσείς να περάσετε και τους πιο πετυχημένους σε αυτή τη δουλειά. Πώς αναπτύσσουμε την επιχείρησή μας λοιπόν? Την επιχείρησή μας την αναπτύσσουμε και από όλα τα social media. Δηλαδή, μπορούμε από παντού. Από το Facebook. Να μιλήσουμε σε ανθρώπους. Να μιλήσουμε σε όλο τον κόσμο. Και να μπορέσουμε να την κάνουμε γνωστή. Ακόμα πώς μπορούμε? Φυσικά με τον παραδοσιακό τρόπο. Στόμα με στόμα. Ξέρετε, στόμα με στόμα μεταδίδεται ακόμη πιο γρήγορα, ακόμα πιο εύκολα. Αν θα πάτε, ας πούμε, σε ένα αγαπημένο σας ταβερνάκι να φάτε κάτι, δεν θα το πείτε στους φίλους σας? Πείτε λοιπόν για αυτά που έχετε να κερδίσετε. Για την εκπληκτική κάρτα που σας μειώνει το κόστος ζωής και σας δίνει υπερπρομήθειες σε επιχειρήσεις και σε μέλη. Και φυσικά μπορούμε να αναπτύξουμε και την επιχείρησή μας μέσω του ίντερνετ. Σε όλο τον κόσμο. Πραγματικά σε όλο τον κόσμο μέσω του ίντερνετ. Και δεν είστε μόνοι σας. Το σημαντικότερο κομμάτι είναι εδώ. Η Olympic Idea διαθέτει το καλύτερο εκπαιδευτικό σύστημα. Σεμινάρια, συνέδρια από έμπειρους επιτυχημένους επαγγελματίες, live εκπαίδευση από το ίντερνετ. Υπάρχει μία σελίδα εκπληκτική, το Olympic Education, που έχει τα πάντα σε μορφή εκπαιδευτικών βίντεο και βλέπετε τα πάντα. Πώς μιλάω στην επιχείρηση, πώς κάνω πρόσκληση, πώς γράφω ένα μέλος, τα πάντα. Ό,τι θέλετε. Όρεξη και διάθεση να έχετε να εκπαιδευτείτε, γιατί θέλουμε πραγματικά συνεργάτες πολύ καλύτερους από εμάς. Άρα λοιπόν έχετε το τέλειο εκπαιδευτικό σύστημα και φυσικά στήριξη από όλους εμάς. Από τους ανθρώπους που σας κάλεσαν σήμερα. Ξεκινήστε λοιπόν μαζί μας αυτή την καταπληκτική ιδέα. Για να ξεκινήσετε λοιπόν μαζί μας έχετε 3 επιλογές. Μηνιαίος, που είναι ένας έξυπνος καταναλωτής, ένας πολύ καλός πελάτης που μπορεί να αγοράζει τα πάντα με έκπτωση. Αν ξεκινήσω λοιπόν μηνιαίος, έχω πρόσβαση σε παραπάνω από 3.500 μαγαζιά και υπηρεσίες και μπορώ να κερδίζω εκπτώσεις και να χαμηλώνω το κόστος της ζωής. Αν όμως εγώ θέλω να βγάλω χρήματα, τότε λοιπόν υπάρχουν άλλες 2 επιλογές. Το επαγγελματικό πακέτο που είναι 12μηνη συνεργασία με την εταιρεία, που είναι $336 και έχετε πολλά ωφέλη, πολλά προνόμια που θα τα πούμε αυτά και φυσικά το τριμηνιαίο πακέτο που είναι το δοκιμαστικό. Δηλαδή, εάν πραγματικά βλέπετε την ευκαιρία και θέλετε να δοκιμάσετε και λέτε ότι εγώ δεν είμαι σίγουρος ακόμα, αλλά θέλω να δοκιμάσω. Ναι, να δοκιμάσετε από μέσα. Μόνο έτσι θα καταλάβετε. Έτσι λοιπόν το τριμηνιαίο πακέτο που είναι $84 ή €75, αλλά είμαι σίγουρη, μα πάρα πολύ σίγουρη, ότι θα αναβαθμίσετε
Μπορείτε δηλαδή από το τριμηνιαίο να πληρώσετε τη διαφορά και να πάτε στο ετήσιο. Γιατί? Πολύ απλά. Οι άνθρωποι που θα ξεκινήσετε με το τριμηνιαίο πακέτο, η εταιρεία μέχρι στις 25 του μήνα έχει εκπληκτικά μπόνους. Δηλαδή, ξεκινώντας με 75 ευρώ, η εταιρεία σας κάνει δώρο ένα voucher να γράψετε την πρώτη σας επιχείρηση με πολύ μεγάλο κέρδος. Δηλαδή θα πάρετε ένα voucher 30, ένα voucher για μία επιχείρηση και έτσι η πρώτη σας επιχείρηση θα πληρωθεί ολόκληρη. Θα έχετε από την πρώτη επιχείρηση 150 ευρώ στη τσέπη σας, 160 δολάρια δηλαδή. Αυτό είναι μοναδικό. Είναι μοναδικό. Δεν υπάρχει αυτό. Σας διπλασιάζει τα κέρδη σας. Μπείτε να ξεκινήσετε την επιχείρησή σας σήμερα το βράδυ κιόλας. Εάν βέβαια μας ακολουθήσετε και γίνετε επαγγελματίες και μπείτε με το ετήσιο πακέτο, τότε πραγματικά τα δώρα είναι ανεπανάληπτα. 790 δολάρια. Ζητήστε από τους ανθρώπους που σας κάλεσαν σήμερα σε αυτό το εκπληκτικό webinar να σας εξηγήσουν τι ακριβώς έχετε να πάρετε. 790 δολάρια. Είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι γι' αυτό, που αλήθεια σας λέω, έχουμε βγάλει ένα υπέροχο σλόγγαν. Εσύ τα 790 δολάρια σου τα πήρες. Πραγματικά αξίζει τον κόπο. Γιατί είμαστε οι καλύτεροι. Έχουμε το καλύτερο προϊόν, γιατί εμείς το διαμορφώνουμε. Μπορούμε να βάλουμε όποια επιχείρηση θέλουμε μέσα και όποιον συνεργάτη. Εμείς διαμορφώνουμε το κλαμπ. Το καλύτερο πλάνο πληρωμών, 80 και 90% προμήθειες. Και ακόμα και αν δεν συστήσεις, εξοικονομείς πολλά από τις αγορές σου. Συμβατότητα με την ελληνική αγορά. Δεν προσπαθώ να αλλάξω καταναλωτική συνήθεια σε κανέναν. Αγοράζω τα προϊόντα που αγόραζα, αλλά με καλύτερες τιμές. Πληρωμές σε χαμηλά επίπεδα. Στον άνθρωπο που μπαίνει σήμερα, μπορεί να πάει αύριο το πρωί, να βάλει μια επιχείρηση και κατευθείαν να έχει τα 150 ευρώ που είπαμε πριν στη τσέπη του. Χαμηλό κόστος διατηρησιμότητας, μόνο 25 ευρώ το μήνα. Συνδυάζει το παραδοσιακό τρόπο εμπορίου με το Internet Marketing και το Internet Marketing μας φτάνει πάρα πολύ μακριά σε όλο τον κόσμο. Δωρεάν εκπαιδευτικό σύστημα σε όλους τους συνεργάτες μας και παγκόσμιος κωδικός ανοιχτός σε όλες τις χώρες. Πραγματικά είμαστε οι καλύτεροι. Αλλά μόλις ξεκινήσαμε. Είμαστε ακόμα μόλις 2 ετών. Ακόμα δηλαδή, τώρα ξεκινάμε. Αυτή τη στιγμή η επιχείρησή μας βρίσκεται σε 25 χώρες. Σε λιγότερο από 2 χρόνια έχει γίνει στην Ελλάδα και στην Κύπρο ένα εκπληκτικό κλαμπ με παραπάνω από 3.500 επιχειρήσεις και 5.500 οικογένειες και πάνω καταναλωτών. Καταναλωτών και συνεργατών που πραγματικά παίρνουν χρήματα και ζουν ένα μέρος της οικογένειάς τους ή αν θέλετε και full time όπως το κάνουμε κάποιοι άνθρωποι, ζούμε την οικογένειά μας από την Olympic Idea. Ξεκινήστε λοιπόν μαζί μας. Γιατί πραγματικά 5 και 6 του μήνα Μάρτη έχουμε ένα εκπληκτικό συνέδριο. Είχαμε κάνει ένα υπέροχο συνέδριο 3 και 4 Οκτωβρίου. Τώρα, 5 και 6 Μαρτίου έχουμε ένα καινούριο συνέδριο. Το παγκόσμιο συνέδριο που θα γίνει στην Ελλάδα. Έχουμε νοικιάσει ένα γήπεδο του μπάσκετ. Τον Οκτώβριο το είχαμε κάνει στο Κολέγιο Αθηνών. Τώρα δεν μας παίρνει πλέον και έχουμε νοικιάσει το γήπεδο του ΔΑΗΣ στα εκπαιδευτήρια Δούκα στο Μαρούσι. Το γήπεδο μπάσκετ. Εκεί λοιπόν θα δείτε κάτι μοναδικό. Θα δείτε το μεγαλειώδες της εταιρείας, θα δείτε πραγματικά τι σημαίνει Olympic Idea. Πραγματικά θα δείτε ότι είσαστε όχι απλά κερδισμένοι, αλλά καλά κάνατε και ξεκινήσατε αμέσως. Σας προσκαλούμε λοιπόν να είστε όλοι σε αυτό το συνέδριο για να καταλάβετε πραγματικά τι είναι η εταιρεία μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μοιραστήκατε αυτές τις πληροφορίες μαζί μας.
Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν στην παρουσίαση απόψε. Επικοινωνήστε με τους ανθρώπους που σας κάλεσαν και σας καλωσορίζω στην Olympic Idea. Καλό βράδυ από μένα. Θα μείνει λίγο ανοιχτό νομίζω το chat για τις ερωτήσεις που θέλετε να κάνετε, αν και ο άνθρωπος που σας κάλεσε είναι ο πιο αρμόδιος να σας απαντήσει σε όλα. Καλή επιτυχία!